Βρισκόμαστε στους πρόποδους του Παγκαίου, στο Κοκκινοχώρι. Πριν από 15 χρόνια, το 1998, ο Βαγγέλης Γεροβασιλείου και εγώ ήρθαμε εδώ και φυτέψαμε τα πρώτα αμπέλια έκτασης περίπου 70 στρεμμάτων. Με τον Βαγγέλη είμαστε στο ίδιο χωριό, ήμασταν φίλοι, είχαμε κι εμείς αμπελάκια, τριγούσαμε, οπότε μετά αφού τριγούσαμε τα δικά μας, μετά πηγαίναμε και στο Βαγγέλη και βοηθούσαμε. Από μικρός το όνειρό μου ήταν να γίνω ονολόγος, γιατί μου άρεσε όλη αυτή η διαδικασία. Έτσι ξεκίνησα, σπούδασα χημικός και μετά τη χημεία σπούδασα εινολογία στο Πανεπιστήμιο του Μπορντό. Ποιοι είναι οι λόγοι που διαλέξαμε αυτή την περιοχή? Καταρχήν, αν δείτε όλα τα εδάφη που υπάρχουν στους πρόποδους του Παγκαίου, είναι άγωνα, που σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε αμπέλι το οποίο παράγει λίγα σταφύλια. Αυτό σημαίνει ότι θα κάνουμε κρασί υψηλής ποιότητας. Ένα δεύτερο σημαντικό παράγοντας είναι το κλίμα. Είμαστε σε μια περιοχή η οποία συνδυάζει δύο κλίματα ταυτόχρονα. Ποια είναι αυτά? Είναι ο στριμονικός κόλπος που βλέπετε απέναντι, που συνδυάζει την Άβρα που φυσάει τώρα που βλέπετε και δροσίζει λίγο την ημέρα. Αυτό είναι ένα κλίμα μεσογειακό. Και από την πίσω μεριά, το οποίο και τα αμπέλια είναι στους πρόποδους του Παγκαίου, το βράδυ έρχεται η Άβρα του Παγκαίου, οπότε πέφτει πάρα πολύ θερμοκρασία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε μια θερμοκρασία μια διαφορά θερμοκρασίας ημέρας-νύχτας μεγάλη, που σημαίνει ότι η αιωρήμανση πάει σιγά σιγά. Αυτό είναι καλό, γιατί έχουμε σταφύλια με άρωμα, οξύτητα και τανίνες. Ένα τρίτο σημαντικό στοιχείο της περιοχής είναι αυτό το αεράκι που αισθάνεστε τώρα. Αυτό το αεράκι μας επιτρέπει να έχουμε αυτή τη στιγμή 450 στρέμματα αμπέλια που καλλιεργούνται όλα σύμφωνα με τα πρότυπα της βιολογικής γεωργίας. Δηλαδή τα ραντίσματα είναι ελάχιστα και αυτό δεν οφείλεται στο ότι εμείς ξέρουμε να κάνουμε τόσο καλά τη δουλειά μας, οφείλεται τόσο πολύ στο περιβάλλον. Αν σε περίπτωση βρέξει λόγω του εδάφους στραγγίζει, φεύγει το νερό, και από την άλλη μεριά, επειδή σηκώνεται το αεράκι, τα φύλλα πάντα στεγνώνουν, οπότε δεν υπάρχει μεγάλος κίνδυνος για αρρώστιες. Όλοι αυτοί οι παράγοντες μας οδήγησαν να φυτέψουμε εδώ τα αμπέλια και να κάνουμε τα κρασιά βιβλία χώρα. Πριν πολλά χρόνια οι Φοίνικες μετέφεραν από τη Φοινίκη και από την πόλη Βίβλο μια ποικιλία αμπέλου που λεγόταν βιβλία άμπελος. Τη φύτευσαν σε όλη την περιοχή που βλέπετε εδώ. Αυτή η περιοχή είναι ανάμεσα στο Σύμβολο και στο Παγκαίο Όρος και παρήγαν ένα κρασί που λεγόταν Βίβλινος Ίνος. Έτσι όλη η περιοχή αυτή ονομάστηκε Βιβλία Χώρα και εμείς δώσαμε στο κτήμα μας την ονομασία κτήμα Βιβλία Χώρα. Από την αρχή είπαμε ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε κάποια κρασιά τα οποία να είναι τυπικά της ποικιλίας και να εκφράζουν τη μοναδικότητα του οικοσυστήματος του Παγκαίου. Έτσι από την αρχή φυτέψαμε κάποιες ποικιλίες οι οποίες θεωρήσαμε ότι σε σχέση με το κλίμα του Παγκαίου θα δώσουν κρασιά τα οποία θα είναι ευχάριστα, πολύ καλής ποιότητας και όσο μπορούν μοναδικά στο είδος τους. Μαζί με τον Βαγγέλη αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι κοινό. Πάνω απ' όλα η φιλία μας ένωσε και κάναμε εδώ ένα εινοποιείο. Και είπαμε ότι σε αυτό το εινοποιείο θα κάνουμε κάτι στο οποίο θα το θυμόμαστε σε όλη μας τη ζωή. Δηλαδή θα κάνουμε κρασιά που να τα ευχαριστούμε πρώτα εμείς και μετά ο κόσμος. Αυτό που μου αρέσει να κάνω είναι κρασί. Και θεωρώ ότι αυτό το πράγμα εκτός από δουλειά είναι το χόμπι μου, είναι η διασκέδασή μου. Οπότε δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς να κάνω κρασί.